Καλό απόγευμα Κυριακής σε όλους. Εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σας καλωσορίζω και σήμερα για ένα ακόμα ξυριστικό βίντεο. Σήμερα έχω μηχανή από τα παλιά, πολύ ιδιαίτερη μηχανή. Αρκετά σπάνια, γιατί η συγκεκριμένη κυκλοφόρησε μόνο για 3 έτη. Όμως ας ξεκινήσω από το τέλος. Στο τέλος θα χρησιμοποιήσω ένα aftershave της Lavis Care, ελληνικό aftershave με πάρα πολύ έντονο άρωμα γαρίφαλου και κανέλας. Υπηρεσχύει το γαρίφαλο, μου αρέσει αρκετά, βαρύ και έχει όντως καλές ιδιότητες με τα ξυριστικά. Πινέλο θα έχω ένα αγγλικό, σχετικά παλιό, ένα Bones of Oxford Street, ένα ασβός Pure Badger. Τώρα αυτό το Bones of Oxford Street δεν ξέρω τι σχέση μπορεί να είχε με την Taylor's of Old Bond Street. Ίσως κάποιος ο οποίος είχε ανοίξει την εταιρεία και ήθελε να φτάσει την Tops, λίγο δύσκολο το βλέπω. Στην μηχανή θα έχω μια άστρα πράσινη σε πρώτη χρήση. Κρέμα από Αγγλία και αυτή Cyril R. Salter, ειδικό σανδαλόξυλο. Δυστυχώς αυτές οι κρέμες, υπέροχο άρωμα, πολύ μαλακή κρέμα, σαν κρέμα φυσικά. Δυστυχώς αυτές οι κρέμες είναι δυσεύρετες, πιθανολογώ λόγω Brexit, ελπίζω να ξανάρθουν γιατί είναι όντως πάρα πολύ ωραίες. Και περνάω στην κυρία της απόψινής βραδιάς, βρίσκεται σε αυτό το κουτί της Gillette. Εδώ ίσως φαίνεται αχνά το ζιλέτ που γραφόταν με χρυσά γράμματα και ανοίγοντάς την βλέπετε μία ζιλέτ Sheraton το 1936. Θα ξεκινήσω από το κουτάκι το οποίο έχει αυτό το βελούδο, την θήκη για να τοποθετούνται οι λεπίδες. Σφραγισμένες αυτές δεν έχουν ανοιχτεί και μόνο από το κουτί αλλά και από την κατάσταση της μηχανής καταλαβαίνω ότι αν είχε χρησιμοποιηθεί ποτέ θα ήταν ελάχιστη η χρήση της. Ένα πανέμορφο κομμάτι από τις παλαιότερες TTO της Gillette. Θα περάσω τη λεπίδα να τη δούμε από την άλλη πλευρά. Sheraton λοιπόν. Αυτή είναι η έκθεση της λεπίδας. Τα δόντια έτσι που έχουν τις καμπύλες όταν ξυρίζεσαι δεν έχεις την αίσθηση ότι ξυρίζεσαι με ανοιχτού τύπου μηχανή. Και γνωρίζουμε ότι είναι του 1936 από αυτά εδώ τα δύο πυρτσίνια που έχει στην κεφαλή. Ενώ η μετέπειτα του 38 και του 39 δεν τα έχουν. Εδώ κάτω είναι το part number και τα λοιπά. Πάμε για δράση. Το πινέλο μου δεν θέλει μουλιάσμα, γιατί είναι πάρα πολύ μαλακό, απλά το βρέχω. Το στραγγίζω καλά, γιατί θα πάρω από εδώ μέσα κρέμα. Πλούσιο πινέλο. Για την εποχή του, εξαιρετικό. Έχω πάρει αυτή την ποσότητα, βρέχω το πρόσωπό μου, το οποίο πρόσωπο έχει γένεια 2 ημερών.
καταλαβαίνετε το πόσο μαλακό είναι το πινέλο. Μετά το άρωμα της προράσω το σανδαλόξυλο, αυτό είναι το αγαπημένο μου, πολύ γλυκό άρωμα, χωρίς ιδιαίτερη ένταση. Και πάμε με την κυρία του 1936. Θα κάνω το πρώτο κατέβασμα. Υπάρχει πολύς κόσμος στο εξωτερικό που έχει τρέλα με αυτή τη μηχανή. Και όχι άδικα, μπορώ να πω, γιατί πραγματικά ξυρίζει πάρα πολύ ωραία. Είναι σχετικά ήπια. Βασικά πολύ γλυκιά, πάρα πολύ γλυκιά μηχανή. Και σε αυτό μπορεί να οφείλεται και η καμπυλότητα που έχουν τα δόντια. Και ξαναλέω, δεν σου θυμίζει σε καμία περίπτωση ότι ξυρίζεσαι με ανοιχτή. Φοβερή μηχανή. Η κρέμα τώρα απλά εξαιρετική. Τα έχει όλα. Γλίστερημα, προστασία, αυτά τα κλασικά που όλοι ψάχνουμε. Άρωμα. Γενικά τα αγγλικά προϊόντα μου πάνε πολύ και τα συμπαθώ ιδιαίτερα. Αρκεί αυτή η στρώση για το δεύτερο χέρι. Δεν θέλουμε κάτι ιδιαίτερο. Υπάρχει και η ξαδέρφη αυτή της μηχανής, η Senator, η οποία έβγαινε μόνο νίκελ. Σχεδόν ίδιες μηχανές, αν όχι ολοίδιες.
ήταν το marketing, έχω ξαναπεί, τη ζηλέτη εκείνη την εποχή, απίστευτο. Λοιπόν, ένα εξαιρετικό ξύρισμα, πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Η γνωστή διαδικασία. Ξεπλένω. Πάμε για Lavish Care After Shave, γαρίφαλο κανέλα. Ωραίο, γεμάτο άρωμα. Δεν ξέρω, το σημερινό ξύρισμα το ένιωσα πολύ αρχοντικό. Πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Η μηχανή είναι εκπληκτική. Υπενθυμίζω τα προϊόντα που είχαμε, το Lavish Care που πριν λίγο είδατε. Εξαιρετική κρέμα Cyril R. Salter, ειδικό σανδαλόξυλο. Άστρα πράσινη στη μηχανή. Bones of Oxford Street, αυτός ο Pure Badger. Ασβός με τον ωραίο μεγάλο θύσανο και η κυρία Ζιλέτ Σέρατον, εκπληκτική. Η κεφαλή της, ξέχασα να πω, είναι σχεδόν ίδια με την Aristocrat του 36. Φοβερή απόδοση και γλυκύτατη στο πρόσωπο. Φίλοι μου, φτάσαμε στο τέλος του σημερινού βίντεο. Θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Ως τότε να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά.